Η επίσκεψη στον ζωολογικό κήπο. Ένα ηλιόλουστο απόγευμα, η Ελένη και ο μικρός της αδελφός Γιάννης αποφάσισαν να επισκεφθούν τον ζωολογικό κήπο. Ήταν πολύ ενθουσιασμένοι γιατί αγαπούσαν τα ζώα. Μόλις έφτασαν, είδαν μια καμιλοπάρδαλη η οποία ήταν πολύ ψηλή και έτρωγε φύλλα από τα δέντρα. Ο Μπεν γοητεύτηκε από τις μαϊμούδες, οι οποίες πηδούσαν και έπαιζαν στο κλουβί τους. Στην Ελένη άρεσαν περισσότερο τα λιοντάρια. Ήταν ξαπλωμένα στον ήλιο και έδειχναν πολύ χαλαρά. Αφού περπάτησαν τριγύρω, σταμάτησαν στο καφέ για να φάνε παγωτό. Η Ελένη διάλεξε παγωτό με σοκολάτα και ο Γιάννης με βανίλια. Κάθισαν σε ένα παγκάκι απολαμβάνοντας το παγωτό τους και κοιτώντας τους ελέφαντες. Στο τέλος της ημέρας συμφώνησαν και οι δύο ότι πέρασαν καταπληκτικά. Μια μέρα στην παραλία, η Άννα και οι φίλοι της πήγαν στην παραλία για μια μέρα διασκέδασης. Ετοίμασαν πετσέτες, σάντουιτς και φρούτα και μια μεγάλη ομπρέλα. Ο καιρός ήταν τέλειος, με καθαρό γαλάζιο ουρανό και ήλιο. Τα παιδιά έτρεξαν αμέσως στο νερό για να κολυμπήσουν. Η Άννα απόλαυσε τη θάλασσα, ενώ η φίλη της, η Σοφία, έχτισε ένα μεγάλο κάστρο από άμμο. Πέρασαν ώρες παίζοντας στο νερό και κάνοντας ηλιοθεραπεία στην παραλία. Για μεσημεριανό γεύμα έφαγαν σάντουιτς και φρέσκα φρούτα. Το απόγευμα έπαιξαν βόλεϊ στην παραλία και στη συνέχεια έκαναν μια μεγάλη βόλτα κατά μήκος της ακτής. Στο ηλιοβασίλεμα κάθισαν όλοι στην άμμο. Ήταν χαρούμενοι αλλά κουρασμένοι μετά από μια μέρα, γεμάτοι δραστηριότητες. Ένα νέο ποδήλατο. Ο Άκης ήθελε ένα νέο ποδήλατο εδώ και μήνες. Το παλιό του ποδήλατο ήταν πολύ μικρό και δεν λειτουργούσε πια καλά. Μια μέρα οι γονείς του έκαναν έκπληξη με ένα ολοκαίνουργιο ποδήλατο. Ήταν μπλε με κόκκινες ρίγες και φαινόταν γρήγορο. Ο Άκης ήταν πολύ ευτυχισμένος και αμέσως βγήκε έξω για να το δοκιμάσει. Ανέβαινε και κατέβαινε το δρόμο, νιώθοντας τον άνεμο στα μαλλιά του. Οι φίλοι του βγήκαν έξω για να δουν το καινούριο του ποδήλατο και όλοι πήραν σειρά να το οδηγήσουν. Ο Άκης ήταν περήφανος και υποσχέθηκε να το φροντίζει καλά. Ανυπομονούσε να το οδηγήσει στο πάρκο την επόμενη μέρα. Το πάρτι γενεθλίων. Τα γενέθλια της Κωνσταντίνας πλησίαζαν και ήταν πολύ ενθουσιασμένη. Κάλεσε όλους τους φίλους της στο πάρτι της, το οποίο θα γινόταν στην πίσω αυλή του σπιτιού της. Η μαμά της Κωνσταντίνας στόλισε τον κήπο με πολύχρωμα μπαλόνια. Υπήρχε μια μεγάλη τούρτα με κεριά και ένα τραπέζι γεμάτο σνακ και ποτά. Όταν έφτασαν οι καλεσμένοι, έπαιξαν παιχνίδια και χόρεψαν. Η Κωνσταντίνα έλαβε πολλά υπέροχα δώρα. Μετά τα παιχνίδια, όλοι κάθισαν να φάνε τούρτα και παγωτό. Το πάρτι είχε μεγάλη επιτυχία και η Κωνσταντίνα ένιωσε πολύ χαρούμενη. Πικνίκ με όλη την οικογένεια. Την προηγούμενη Πέμπτη πήγαμε με τη γυναίκα μου και τα δύο παιδιά μας για πικνίκ. Ο καιρός ήταν πολύ ωραίος. Δεν είχε ούτε ένα σύννεφο στον ουρανό και ο ήλιος έλαμπε όλη μέρα. Είχε 25 βαθμούς. Πακετάραμε τις τσάντες μας. Πήραμε μαζί μας σάντουιτς, 4 πιάτα, πυρούνια, μαχαίρια και ποτήρια. Αγοράσαμε επίσης ένα μπουκάλι χυμό πορτοκάλι. Απολαύσαμε τον ήλιο στο πάρκο, παίξαμε μπάλα, τρέξαμε και έπειτα φάγαμε μεσημεριανό. Περάσαμε πολύ όμορφα και δεν καταλάβαμε πόσο γρήγορα πέρασε η μέρα. Το απόγευμα κατά τις 5 φύγαμε. Πριν πάμε σπίτι, ψωνίσαμε λίγα πράγματα από το σούπερ μάρκετ. Το βράδυ ήμασταν πολύ κουρασμένοι και κοιμηθήκαμε νωρίς. Το πρόγραμμα του Νίκο στο σχολείο. Ο Νίκος είναι μαθητής σε ένα μεγάλο σχολείο. Κάθε μέρα πηγαίνει στο σχολείο στις 8 το πρωί. Το αγαπημένο του μάθημα είναι τα μαθηματικά. Του αρέσει να λύνει προβλήματα και να παίζει με τους αριθμούς. Δεν του αρέσουν πολύ τα ιστορικά μαθήματα γιατί τα βρίσκει βαρετά. Στην πρώτη ώρα έχει ελληνικά και διαβάζει όμορφα κείμενα. Μετά κάνει φυσική, όπου μαθαίνει πώς λειτουργεί ο κόσμος. Στο διάλειμμα πηγαίνει στην αυλή και μιλάει με τους φίλους του. Κάποιες φορές παίζει ποδόσφαιρο ή μπάσκετ. Αν έχει κρύο, κάθεται στην τάξη και τρώει ένα σάντουιτς. Του αρέσει πολύ το μεσημεριανό γεύμα στο σχολείο.
Το αγαπημένο του φαγητό είναι τα μακαρόνια με κιμά. Μετά το φαγητό έχει μάθημα αγγλικών και μουσικής. Η μουσική είναι πολύ ενδιαφέρουσα γιατί παίζει κιθάρα. Το τελευταίο μάθημα είναι γεωγραφία, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Όταν τελειώνει το σχολείο, επιστρέφει στο σπίτι του, κάνει τις ασκήσεις του και μετά βλέπει τηλεόραση. Το βράδυ τρώει με την οικογένειά του και μιλάνε για την ημέρα τους. Ο Νίκος αγαπάει το σχολείο, αλλά περιμένει πάντα με χαρά το Σαββατοκύριακο. Συνταγή για κοτόσουπα. Η κοτόσουπα είναι μια νόστιμη και υγιεινή σούπα. Για να την ετοιμάσουμε χρειαζόμαστε κοτόπουλο, ρύζι, καρότα, κρεμμύδια, λεμόνι, αλάτι και πιπέρι. Πρώτα, βάζουμε το κοτόπουλο σε μια μεγάλη κατσαρόλα με νερό. Βράζουμε το κοτόπουλο για 40 λεπτά μέχρι να γίνει μαλακό. Στη συνέχεια, βγάζουμε το κοτόπουλο από την κατσαρόλα και το αφήνουμε να κρυώσει. Σουρώνουμε το ζωμό και τον βάζουμε ξανά στην κατσαρόλα. Προσθέτουμε τα καρότα και το κρεμμύδι ψιλοκομμένα. Τα βράζουμε για 10 λεπτά. Μετά, προσθέτουμε το ρύζι και μαγειρεύουμε για άλλα 15 λεπτά. Κόβουμε το κοτόπουλο σε μικρά κομμάτια και το βάζουμε πάλι στη σούπα. Ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι για γεύση. Στίβουμε ένα λεμόνι και ανακατεύουμε καλά. Αν θέλουμε, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο. Σερβίρουμε την κοτόσουπα ζεστή με ψωμί. Είναι τέλεια για τις κρύες μέρες του χειμώνα. Η Πινελόπη έχει συνέντευξη για δουλειά την επόμενη εβδομάδα. Θέλει να αγοράσει ρούχα για να δείχνει επαγγελματική. Το πρωί πηγαίνει στο εμπορικό κέντρο με το λεωφορείο. Μπαίνει σε ένα μεγάλο κατάστημα ρούχων. Πρώτα, κοιτάζει τα σακάκια και τα παντελόνια. Θέλει κάτι κομψό, αλλά άνετο. Διαλέγει ένα μπλε σακάκι και ένα μαύρο παντελόνι. Πηγαίνει στο δοκιμαστήριο για να τα δοκιμάσει. Το σακάκι της ταιριάζει, αλλά το παντελόνι είναι λίγο στενό. Ζητάει ένα μεγαλύτερο νούμερο και της ταιριάζει καλύτερα. Μετά ψάχνει για ένα λευκό πουκάμισο. Βρίσκει ένα όμορφο πουκάμισο και το αγοράζει. Στη συνέχεια πηγαίνει στο τμήμα των παπουτσιών. Διαλέγει ένα ζευγάρι μαύρες γόβες, στο ταμείο πληρώνει με την κάρτα της. Πριν φύγει, πηγαίνει σε ένα καφέ για να πιει έναν χυμό πορτοκάλι. Νιώθει χαρούμενη γιατί βρήκε τα κατάλληλα ρούχα. Τώρα είναι έτοιμη για τη συνέντευξή της. Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά στην Ελλάδα. Τα Χριστούγεννα στην Ελλάδα είναι πολύ όμορφα. Όλοι στολίζουν τα σπίτια τους με φωτάκια και δέντρα. Στις 24 Δεκεμβρίου τα παιδιά τραγουδούν τα κάλαντα. Πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι. Τους δίνουν χρήματα ή γλυκά. Την ημέρα των Χριστουγέννων οι οικογένειες τρώνε μαζί. Το παραδοσιακό φαγητό είναι γαλοπούλα ή χοιρινό με πατάτες. Στο τραπέζι υπάρχουν επίσης τυριά, σαλάτες και ψωμί. Για γλυκό τρώνε μελομακάρονα και κουραμπιέδες. Τα παιδιά παίρνουν δώρα από τους γονείς και τους παππούδες. Οι μεγάλοι ανταλλάσσουν δώρα και λένε «Καλά Χριστούγεννα». Στις 31 Δεκεμβρίου γιορτάζουν την Πρωτοχρονιά. Το βράδυ η οικογένεια τρώει μαζί και περιμένει τα μεσάνυχτα. Μόλις αλλάξει ο χρόνος, όλοι λένε «Καλή χρονιά» και αγκαλιάζονται. Ανοίγουν σαμπάνια και κόβουν τη βασιλόπιτα. Μέσα στην πίτα υπάρχει ένα φλουρί. Όποιος το βρει θα έχει τύχει όλη τη χρονιά. Πολλοί άνθρωποι παίζουν χαρτιά ή επιτραπέζια παιχνίδια. Τα παιδιά περιμένουν τα δώρα τους γιατί στην Ελλάδα ο Άγιος Βασίλης φέρνει δώρα την Πρωτοχρονιά. Την πρώτη μέρα του χρόνου οι οικογένειες τρώνε μαζί και εύχονται χρόνια πολλά και ευτυχισμένο το νέο έτος. Η χειρότερη δουλειά. Δουλεύω σε ένα εστιατόριο εδώ και 6 μήνες. Η δουλειά είναι πολύ δύσκολη και κουραστική. Κάθε μέρα πρέπει να καθαρίζω τραπέζια, να φέρνω φαγητό και να μιλάω με πελάτες. Οι ώρες είναι πολλές και συχνά δουλεύω μέχρι αργά το βράδυ. Δεν μου αρέσει γιατί δεν έχω χρόνο για τον εαυτό μου. Οι συνάδελφοί μου δεν είναι φιλικοί. Μερικές φορές φωνάζουν ή δεν με βοηθούν. Ο μάγειρας είναι αυστηρός και δεν έχει υπομονή. Ο μισθός δεν είναι καλός και δεν παίρνω πουρμπουάρ.
Θέλω να φύγω και να βρω μια καλύτερη δουλειά. Ψάχνω αγγελίες στο ίντερνετ κάθε μέρα. Θέλω μια δουλειά με καλύτερες συνθήκες και ευγενικούς συναδέλφους. Θα στείλω το βιογραφικό μου σε καταστήματα και ξενοδοχεία. Μου αρέσει η εξυπηρέτηση πελατών, αλλά θέλω κάτι πιο ήρεμο. Ελπίζω να βρω κάτι σύντομα. Αν βρω νέα δουλειά, θα παραιτηθώ αμέσως. Δεν θέλω να μείνω άλλο σε αυτό το εστιατόριο. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω κάτι καινούριο.